Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλους. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε στην παρέα μας, καλώς ήρθατε στο Thrakinet, καλώς ήρθατε στην πιο αληθινή παρέα της ελληνικής τηλεόρασης. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαστε κοντά σας και αυτό το Σαββατοκύριακο με αποκριάτικη πλέον διάθεση, γιατί διανύουμε τη σημερινή και την αυριανή ημέρα, τις τελευταίες ημέρες των αποκριών, οπότε ντυθείτε, βάλτε κάτι διαφορετικό και νιώστε πάλι παιδιά, γιατί οι απόκριες γι' αυτό το λόγο υπάρχουν, για να νιώθουμε παιδιά, να μεταφιεζόμαστε σε κάτι διαφορετικό, σε κάτι που έχουμε φανταστεί, σε κάτι που δεν μπορούμε να είμαστε στην πραγματικότητα. Σήμερα σας έχουμε ετοιμάσει μια πάρα πολύ ωραία εκπομπή, όπως τις προηγούμενες φορές φυσικά. Και τώρα, αφού είπαμε για τα ρούχα και για τα παπούτσια και για το μακιγιάζ και για τα μαλλιά και όλα είναι στην πένα, είμαι έτοιμη να υποδεχθώ τους πρώτους μου καλεσμένους για σήμερα, οι οποίοι είναι δύο ευρύτες, είναι δύο μουσικοί, οι οποίοι απαρτίζουν ένα πολύ ωραίο μουσικό σχήμα εδώ στην πόλη της Αλεξανδρούπολης. Είμαι σίγουρη ότι κάποιες και κάποιοι από εσάς θα τους έχετε ακούσει κάπου έξω σε κάποιο κατάστημα. Ο λόγος γίνεται για τον Χρήστο Φιλαρίδη και για τον Σάκη Τσογκαράκη, τους δύο αυτούς εκλεκτούς ειδικούς και μουσικούς που μας εμπιστεύτηκαν και ήρθαν στην παρέα μας. Να καλωσορίσουμε στην εκπομπή παρέα με τη Φένια τον Χρήστο. Χρήστο, καλησπέρα και καλώς ήρθες. Γεια σου Φένια, καλησπέρα. Τι κάνεις? Είμαι μια χαρά. Ευχαριστώ πολύ που είστε στην παρέα μας σήμερα. Εμείς ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Σάκη, καλησπέρα και σε σένα. Τι κάνεις και καλώς ήρθες. Τιμή μας, που μας καλέσατε. Εμείς ευχαριστούμε πολύ που μας εμπιστευτήκατε. Είστε ένα πολύ ωραίο μουσικό σχήμα. Πρόσφατα σας άκουσα σε ένα μαγαζί και ενθουσιάστηκα από το πάθος που έχετε για τη μουσική και από το πόσο καλά έχετε εντρυφήσει στις μουσικές νότες. Προσπαθούμε. Έχει από πίσω πολύ κρυμμένη προσπάθεια όλο αυτό το έργο. Ο καθένας ξέρει πόσες ώρες έχει φάει τα χέρια του. Μπράβο. Υπάρχει όρεξη. Από τη στιγμή που υπάρχει όρεξη και αγάπη για αυτό, για τη μουσική γενικά, αλλά και για τη συγκεκριμένη μουσική ιδιαίτερα. Τουλάχιστον αν δεν είσαι σούπερ ήρωας όπως υπάρχουν στη μουσική, και από αυτούς εμπνεόμαστε άλλωστε. Και άνθρωποι που σε ηλικία 8 ετών, όπως ο Τζίμι Ρόζεμπεργκ στη Ολλανδία, έκανε και τον διευθυντή της ορχήστρας στα αδέλφια που παίζανε μεγαλύτερα από αυτόν, ας πούμε. Ή ο Μπιρέλη Λαγκρίν αντίστοιχα. Αν δεν είσαι τέτοιο ταλέντο, χρειάζεται πάρα πολύ για να υποστηρίξω αυτό που είπα πριν, ας πούμε, ότι υπάρχει πολλή προσπάθεια από πίσω κρυμμένη για αυτό το στυλ τουλάχιστον, έτσι. Όχι ότι υποτιμούμε τα υπόλοιπα στυλ, αλλά το να... Η jazz μουσική είναι μια ιδιαίτερη... Ιδίως σε ακουστικές κιθάρες, αυτές τις μανούς που χρησιμοποιούμε εμείς, γιατί στην ηλεκτρική κάποια πράγματα είναι αυτονόητα, πολύ εύκολο όταν έχεις τον ήχο, αλλά σε ακουστική κιθάρα είναι τα πράγματα μερικές φορές έτσι πιο απαιτητικά, να το πω τουλάχιστον. Σάκη, να ξεκινήσω λίγο από εσένα. Πώς έκανες τα πρώτα μουσικά σου βήματα, να το πω έτσι? Τα πρώτα μουσικά βήματα...
ξεκινάνε από τον νηπιαγωγείο ακόμα, όταν με ένα κασετόφωνο ο πατέρας μου ηχογραφούσε παιδικά τραγουδάκια που τραγουδούσα και πρώτα ξεκίνησα σαν τραγουδιστής. Κάτι που δεν ξέρατε και το λέω πρώτη φορά, ας πούμε. Είχα γύρω στα 120 λεπτά ηχογραφήσεων παιδικών τραγουδιών, ας πούμε, από τις παλιές κασέτες. Εσείς δεν τις προλάβατε, η γενιά σας. Τέλος πάντων. Να περάσουμε, Χρήστο, και σε σένα. Από ποια ηλικία εσύ ξεκίνησες να έχεις επαφή με τη μουσική? Λοιπόν, εγώ ξεκίνησα, από ό,τι κατάλαβες, ο Σάκης είναι ηλεκτρικός. Ξεκίνησε με ρεύματα, ηλεκτρικές κιθάρες κτλ. Εγώ είμαι λίγο πιο παραδοσιακός. Ο πατέρας μου έπαιζε μαντολίνο και παίζει, παρά την ηλικία του. Σε ηλικία 7-8 χρονών ξεκίνησα να παίζω δίπλα του μαντολίνο. Έπαιζε στον καλλιτεχνικό όμιλο Αλεξανδρούπολης του αείμνης του Χριστόφορου Παπαδόπουλου τη μαντολινάτα. Μετά δημιουργήθηκε ένα παιδικό τμήμα μαντολινάτας και με έγραψε ο μπαμπάς μου εκεί πέρα. Και μετά υπήρξε και δάσκαλός σου και ο Χρόνος Αηδονίδης και είδα ότι ήσουν και μέλος και στη χοροδία Φωνές της Θράκης. Ναι, ακριβώς. Μετά τα φοιτητικά μου χρόνια, όταν επέστρεψα στην Αλεξανδρούπολη, συνέχισα να ασχολούμαι με τη μουσική και μπήκα σε διάφορες χοροδίες και μία ήταν αυτή. Και έμαθα εκεί ούτε να παίζω, έπαιζα παραδοσιακά. Α, πολύ ωραία. Οπότε έμαθες και ένα έξτρα μουσικό όργανο εκεί πέρα. Αλλά εντάξει. Το άφησες λίγο, μπορώ να πω. Επικεντρώθηκες περισσότερο στην κιθάρα. Και λυπάμαι που το άφησα πραγματικά. Επικεντρώθηκα στην κιθάρα. Γιατί μπήκε ένα μικρόβιο μέσα μου. Η Gypsy Jazz. Πώς ξεκίνησε? Πώς την ανακάλυψες, βασικά, θέλω να μου πεις? Πώς ξεκίνησε? Έχει ενδιαφέρον αυτή η ιστορία. Έβλεπα μια εκπομπή πριν από πολλά χρόνια, το 2007, δεν θυμάμαι, ή το 2006. Ήταν το νηστικό αρκούδι του παρουσίαζε ο Σταρόβας. Και βλέπω το σήμα της λήξης, ένα φανταστικό κομμάτι, παλιά ηχογράφηση, που εγώ είχα τρέλα με τις παλιές ηχογραφήσεις, με ενθουσίαζε πάντα αυτό. Και αναρωτήθηκα, τι κομμάτι είναι αυτό, είναι ένα υπέροχο κομμάτι, δεν μπορούσα να βρω και τον τίτλο όταν το ψάξω κιόλας και με λίγο ψάξιμο μετά ανακάλυψα ότι λέγεται Minor Swing, είναι Gypsy Jazz κομμάτι. Το έγραψε κάποιος Django Reinhardt. Λίγο παραπάνω ψάξιμο έμαθα τι είναι η Μανούση, η μουσική Gypsy Jazz. Η Μανούση λέγεται στα γαλλικά. Χθες έγινε. Και πότε πρόλαβες να μάθεις? Λοιπόν, ναι. Θέλω να σας πω ότι οι διάφοροι συνεργάτες σας που περικλείονται στον χώρο της μουσικής έχουν κάνει κατά καιρούς κάποιες δηλώσεις για εσάς και για το μουσικό σας σχήμα, το οποίο λέγεται... ID Thumb Accent. Μπράβο. Ναι, γιατί... Πάμε να δούμε λίγο τι μας λένε οι συνεργάτες. Ναι, φυσικά. Για πάμε λίγο να δούμε. Μάλιστα κάποιοι Αμερικάνοι. Καλησπέρα, ονομάζομαι Μόνικα Καμπασελέ, είμαι τραγουδίστρια της jazz και world μουσικής. Είχα συνεργαστεί με τους ID Thumb Accent τον Αύγουστο του 2019 στην Αλεξανδρούπολη. Είχαμε κάνει συναυλία στο βιβλιοπωλείο Κάφκα και μέσα από αυτούς είχα γνωρίσει και τον Μάθιου Σίλινγκ, έναν μεγάλο σαξοφωνίστα από τη Νέα Ορλεάνη. Ο Γιάννης Κώστογλου και ο Σάκης Τσογκαράκης είναι δύο άνθρωποι πολύ φιλόξενοι που αγαπούν τη μουσική και αγκαλιάζουν το επάγγελμα αυτό με την καρδιά τους. Τους ευχαριστώ για αυτή την εμπειρία, την οποία θα θυμάμαι πάντα με πολύ χαρά. Καλή συνέχεια! Συνεργάστηκα με τους ID Thumb Accent το καλοκαίρι του 2019. Ήταν μια εξαιρετική εμπειρία για μένα. Μου έμαθαν πάρα πολλά όσον αφορά τον αυτοσχεδιασμό και την άνεση στη μουσική. Το Gypsy Jazz έμεινε σίγουρα μέσα μου εξαιτίας τους. Εύχομαι ό,τι και να κάνουν στο μέλλον να είναι επιτυχημένο. Είχα τη χαρά να έχω μια πολύ ωραία συνεργασία με τα παιδιά του ID Thumb Accent. Προσεγγίζουν τη μουσική με βαθιά αγάπη και σεμνότητα, γι' αυτό τους εκτιμώ πολύ. Μακάρι να συναντηθούμε πάλι σύντομα και να παίξουμε μαζί. Εύχομαι, παιδιά, επιτυχίες, καλή δύναμη και να είστε καλά. My name is Matthew Schilling. I live in New Orleans, Louisiana. I'm a jazz musician. I've been here for 13 years, and one of the reasons I moved here was to gain the knowledge and the experience and the vibration of New Orleans, which is the birthplace of jazz. And one of the things I love to do then is to travel.
I love to travel with the music and share this musical knowledge with other people as well as gain other knowledge. And I came to Alexandroupoli in northern Greece and fell in love with Samothraki. Absolutely beautiful place, but also the people are amazing. And chanced upon this guitar player, Sakis. He has a band that's fantastic. They're Thumb ID accent. They explore jazz as well as combining and playing traditional Greek music. So it was an absolutely fantastic collaboration to play with them. And I would love to go back and do it again because not only do we make this connection with the jazz music, they showed me some of the Greek traditional music, which I loved playing with them. And it was just overall like a feeling of warmth and love, and the music was just flowing from that experience. And so shout out to them, beautiful hosts as well. And would like to get back to Greece. See you soon. Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Χατζής, κιθαρίστας της μπάντα Λατίνικο από τη Θεσσαλονίκη και λάτρης της jazz και του swing. Για τους ID Thumb Accent έχω να πω τα καλύτερα λόγια και να εκφράσω τα καλύτερά μου συναισθήματα. Τα παιδιά έχουν πολύ αγάπη για το είδος, θέλουν να διαδοθεί το swing, ασχολούνται σχολαστικά και με τόση επιμονή που τους έχει αναδείξει σε εξαιρετικούς μουσικούς. Το ίδιο διαπίστωσε και ο Στέργιος ο Λούστας, ο βιολιστής, σε μια κοινή μας μουσική σύμπραξη. Από τη Θεσσαλονίκη στέλνουμε τα χαιρετίσματά μας και τις καλύτερές μας ευχές. Γεια σας. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο βιντεάκι και μου έκανε εντύπωση ο Μάθιου Σίλι που μίλησε για εσάς και είδατε τι είπε, ότι συνδυάζεται την jazz μουσική με την παραδοσιακή. Μπράβο του, το ανακάλυψε και το αναφέρει και δημόσια. Μπράβο του, να είναι καλά. Ο άνθρωπος έχει τρομερή αντίληψη στη μουσική και μόνο που παίζει πόσα όργανα και είχε σε φάση, ας πούμε, πιάσει την κιθάρα μου κάποια στιγμή και έπαιζε κάτι βραζιλιάνικα. Δεν μπορούσα να καταλάβω τι κόρντα έπαιζε, άστο, δηλαδή και κιθαρίστας. Και έχει έρωτα με τη Σαμοθράκη. Αλήθεια. Και έχει τραγουδήσει ένα δικό μας κομμάτι. Αλήθεια. Σε γόντο έχει κάνει βέβαια, στα ελληνικά. Λοιπόν, θα το ακούσει, πιθανό να το ακούσουμε. Την ιστορία σας, πώς δημιουργηθήκατε, το όνομα, το πώς το πήρατε, το είπαμε. Ποιοι αποτελείτε το σχήμα, έτσι, και πού εμφανίζεστε. Λοιπόν, μιλήσεις εσύ. Όχι, όχι. Αυτή τη στιγμή είμαστε... εντάξει, το σχήμα έχει περάσει από διάφορες... έχει μεταβληθεί. Ξεκίνησε αλλιώς, έχει άλλη μορφή τώρα. Αυτή τη στιγμή... για την τελική. Η τελική μορφή είναι ο Σάκης ο Τσογκαράκης που παίζει ρυθμική κιθάρα. Εγώ είμαι στη σόλο κιθάρα. Ενίοτε, αν και δεν είμαι τραγουδιστής, τραγουδάω όταν χρειάζεται. Και στο ακουστικό μπάσο είναι ο Σταύρος ο Κουζούκος. Το σχήμα ξεκίνησε από... Λοιπόν, ήμασταν δύο διάδες. Η μία ήμουνα εγώ με τον Γιώργο το Φουρνατζή, δύο κιθαρίστες, οι οποίοι ασχολιόμασταν και με την λαϊκή μουσική ρεμπέτικο. Παίζαμε μπουζούκι. Αλήθεια. Ναι. Αλλά επειδή μου είχε μπει με το μικρόβιο της Gypsy Jazz, λίγο ξεφύγαμε με τον Γιώργο και παίζαμε και τέτοια. Μπράβο. Ο Γιώργος γνώρισε το Σάκη κάποια στιγμή. Ο Σάκης ήταν μαζί με τον Γιάννη τον Κώστογλου, κοντραμπασίστα, στην αρχή της μπάντας και ήμασταν αυτό το σχήμα. Το ιδρυτικό σχήμα ήταν ο Γιάννης ο Κώστογλου, με τον οποίο, να αναφέρω, πριν γνωριστούμε, μπράβο, ναι. Παίζαμε ήδη εμείς με τον Γιάννη τον Κώστογλου swing. Από το 10, ας πούμε, 9 με 10, 2009-2010 πρέπει να παίζαμε swing εκεί, γιατί ενίοτε ερχόταν από το Βέλγιο ο Χατζίδης, ο Λευτέρης, με μπας κλαρινέτ, κάναμε swing, κάποιες διασκευές, κάποια jazz standards παίζαμε. Αλλά μετά το κύριο σχήμα ήταν ο Γιάννης ο Κώστογλου, ο Χρήστος ο Φιλαρίδης, ο Φούρνατζης, ο Γιώργος και εγώ, το οποίο στην πορεία απέκτησε καινούργια μέλη, αποσπάστηκε από κάποια άλλα, αλλά υπάρχει πάντα το ενδεχόμενο τα ίδια άτομα να ξαναβρεθούν με διαφορετικές θέσεις. Έτσι, δεν αλλάζει. Το πνεύμα είναι ίδιο, είναι Gypsy Jazz. Και μας ενώνει αυτό το swing, ας πούμε, το οποίο ενίοτε θα έρθει ξανά στην επιφάνεια του οποιοδήποτε κύριου
Κόστογλου, Φούρνατζη, αυτό και θα ξανάρθει να μας βρει. Ναι. Όλοι μαζί. Ναι. Λοιπόν, το κοντρόλ να με βοηθήσει να δούμε. Ξεχάσαμε όμως την σημαντική την φωνή της Άννας της Τσαρτσίδου. Η Άννα Τσαρτσίδου, η οποία προσθέθηκε στο σχήμα το 2019 μετά τη Ζέφη Χατζοπούλου, η οποία για επαγγελματικούς λόγους δεν μπορούσε να συνεχίσει σε εμάς. Η Άννα Τσαρτσίδου, η οποία με μια μικρή παύση επανήλθε και συνεχίζουμε στην ουσία. Τετραμελής είμαστε αυτή τη στιγμή, είναι η Άννα Τσαρτσίδου, απλά αυτή τη στιγμή απουσιάζει για ένα μικρό χρονικό διάστημα. Μας έστειλε κάποιο... Ναι, αλλά μάλλον δεν προλάβαμε να το... Λοιπόν, εγώ λέω, γιατί ο χρόνος με πιέζει και έχω πολλά να δείξω στον κόσμο. Να πάμε να δούμε ένα βίντεο από τα τραγούδια σας που έχετε δημιουργήσει μέχρι στιγμής, έτσι κάποια ποτπουρί που έχουμε ετοιμάσει. Ναι, ωραία. Παρακαλώ πολύ το κοντρόλ να δούμε το βίντεο με τα τραγούδια του συγκροτήματος. Παρακαλώ πολύ. Και να δείτε εκεί το μάτι. Εσύ είσαι η αιτία που υποφέρω, γιατί με άφησες στο δυστυχή. Γιατί με κάνεις να πονώ να υποφέρω τόσο. Πρόσεξε γιατί μπορεί να σε σκοτώσω. Δεν αντέχω να σε βλέπω μ' άλλους να γυρνάς. Γιατί με κάνεις να πονώ να υποφέρω τόσο. Πρόσεξε γιατί μπορεί να σε σκοτώσω. Πάψε πλέον να με τυραννάς. Θυμήσου, μεγάλε κι άκουσε κάποιο ματζορέ της νυχτιάς. Για μένα ναι είναι γραμμένο από το γέλιο κάποιας χαράς. Για μένα ναι είναι γραμμένο από το γέλιο κάποιας χαράς. Το παραθύρι σφράγισε, κλείσε τα μάτια σιωπηλά. Θα ανάψω πια τότε μεγάλε πίσω από το σπίτι σου με τη χαρά. Δεν διώχνουνε έτσι μεγάλε, τότε ας νίκιαζες πιο μακριά. Ωραία. Λοιπόν, είδαμε κάποια από τα κομμάτια σας και να δούμε τώρα και κάποιες live εμφανίσεις που έχετε κάνει σε διάφορα μαγαζιά. Να δούμε πώς περνάει ο κόσμος μαζί σας. Φυσικά. Ναι, θα ήταν όμως αδική αυτό με το Μάθιου σε άλλη εκπομπή. Εντάξει, άλλη Για φορά. πάμε λίγο να δούμε. Yeah.
Στα όνειρα τους χάθηκα κι ακούστουσα παλιό. Αντίδες αδερφάκι μου θα ανοίξουμε και την παλιά φιλία μας θα σβήσουμε. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα πολύ να σας έχω και εδώ στην εκπομπή live, γιατί άλλο τώρα να το ακούμε και άλλο να το ακούμε διαζώσεις. Γιατί ξέρω ότι έχετε και ένα πολύ ωραίο τραγούδι με τίτλο «Ο Γάμος», που δεν το παίξαμε για τηλεοπτικούς λόγους. Καμιά φορά η εικόνα δεν είναι φιλική για τον θεατή. Οπότε... Ο ήχος όμως... Ο ήχος, ναι, θα μπορούσε, αλλά εγώ λέω να δώσουμε ραντεβού να έρθετε ζωντανά και να το παίξετε για το την κομμάτι. Κύρα Δήμητρα, τη Σαμοθράκη, τοπονύμια της πόλης, δηλαδή είναι διαφήμιση για την πόλη αυτό το κομμάτι. Εγώ προτείνω πάντως να έρθετε live. Και ένας ολόκληρος Νεοορλεάνος παίζει σαξόφωνο και τραγουδάει για τη Σαμοθράκη μέσα, νομίζω είναι... Μπορείτε να το βρείτε και στο YouTube να πούμε στον κόσμο. Ναι, έτσι, ο γάμος, να το δούνε και από εκεί. Λοιπόν, μελλοντικά σχέδια, εμφανίσεις, πού εμφανίζεστε από εδώ και στο εξής. Έχουμε στο άμεσο μέλλον τώρα την Πέμπτη παίζουμε στη Ξάνθη στο Κασετόφωνο. Α, πολύ ωραίο μαχαζί. Σας ταιριάζει κιόλας. Το οποίο καλώς εχόντων των καιρικών συνθηκών θα παίξουμε έξω και θα έχει πάρα πολύ κόσμο από ό,τι... Να φανταστώ κατά τις 9 το βράδυ, Ακριβώς, ναι. Ωραία, τέλεια. Και ενίοτε θα μας δείτε, παίζουμε σε διάφορα μαγαζιά της πόλης, σε πολύ όμορφα εστιατόρια όπως το Όμεν, σε καφέ μπαρ όπως το Alter Ego, το Κύτταρο. Το Κύτταρο στην Πούλα, στο Μακτάμπα έχουμε παίξει, στο Ντεπαρί. Α, πολύ ωραία. Σε αρκετά μαγαζιά. Ναι. Αν κάποιος μας κάνει follow στη σελίδα, ενίοτε θα ενημερώνεται και για τις live εμφανίσεις. Και άμα θέλει κάποιος να σας κλείσει, έτσι, για κάποια εκδήλωση. Ναι, είμαστε, επειδή έχουμε πολύ μεγάλη γκάμα από ελληνικό, γαλλικό, ισπανικό, ρεμπέτικο. Πλέκουμε μέσα ήδη αρκετές γλώσσες. Και τελευταία και ελληνικό ροκ, να το πούμε αυτό. Ο Παύλος Σιδηρόπουλο, έχουμε κάποια Εγώ πάντως θέλω να πω που σας άκουσα. Ήτανε ένα ταξίδι μουσικής αυτό που άκουγα μέσα από εσάς. Γιατί πραγματικά έπινα ένα κρασί και ταξίδευα στη χώρα που παίζατε μουσική. Είναι μαγικό αυτό, είναι πολύ δύσκολο. Δεν είναι απλά ένα τραγούδι ρεμπέτικο που έχει μάθει η Αλεξανδρούπολη μόνο να κινείται σε ρυθμούς ρεμπέτικο, λαϊκό. Δεν είναι μόνο αυτό η μουσική. Πρέπει να πούμε ότι είναι και τα άλλα είδη. Αυτό που πρεσβεύεται το βρίσκει κάποιος, νομίζω, μόνο στο εξωτερικό. Ακριβώς. Αυτό, έτσι ξεκίνησε η ιδέα. Είναι αυτό ακριβώς που λες, αυτό πρεσβεύουμε. Και χαίρομαι καταρχήν πάρα πολύ που μου το είπες εκείνη τη στιγμή που είδες το live αυτό. Ναι, το λες το και τώρα. Ναι. Και χαίρομαι πραγματικά όταν το αναγνωρίζει αυτό ο κόσμος και πραγματικά μας δίνει ένα κίνητρο περισσότερο για να ασχοληθούμε και να κάνουμε περισσότερα πράγματα πάνω σε αυτό που κάνουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους δύο και η πρόσκληση είναι ανοιχτή να έρθετε όλοι μαζί εδώ και να παίξετε live μουσική. Έχουμε όλοι μαζί, είναι επικίνδυνη κουβέντα αυτή που είπατε, γιατί μπορούμε να μαζευτούμε πολύ, ξέρετε. Κανένα πρόβλημα. Και τους Διβάρκο από τη Θεσσαλονίκη. Το βασικό σχήμα τουλάχιστον που είμαστε αυτή τη στιγμή, τα 4 μέλη. Ιδάλλως, ναι, ο Σάκης έχει δίκιο γιατί μπορούμε να... Ναι, και αν θέλετε, αν κάποια στιγμή υπάρχει καλό μπάτζετ για χριστουγεννιάτικο ρεβεγιόν και τέτοια, έχουμε και μέχρι κοντραμπασίστες, ας πούμε, όπως ο Τσατσούλης, στη διάθεσή σας εδώ να έρθουμε παρέα με το Στέργιο το Λούστα από τη Θεσσαλονίκη, με βιολιά, με κοντραμπάς, με ό,τι όργανο. Λοιπόν, στο Επανειδή, λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας εύχομαι όλα τα καλύτερα και να συνεχίσετε να διαδίδετε τη μουσική έτσι όπως μόνο εσείς καλά ξέρετε. Ευχαριστούμε και εμείς για την πρόσκληση.
Και ελπίζουμε να μην φανήκαμε σε κάποιες περιπτώσεις, γιατί μου αρέσει και πετάγω μερικές φορές να δεν παρεξηγηθήκαμε. Καλέ, πού να παρεξηγηθούμε εδώ πέρα, δεν είμαστε. Εννοείται, τι έτσι παρεξηγεί το κόσμο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και εμείς.